Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα βαθμολογήσω τους YouTuber και πάμε να τους βαθμολογήσω. Ο πρώτος είναι ο Ευτύχης Μπλέτσας, ο οποίος είναι από τους παλιούς YouTuber και τον βλέπα από τότε που ήταν που έκανε κουζίνα της μαμάς. Από τότε τον κοιτάζω, είναι όπως είπα από τους παλιούς YouTuber και τον έβλεπα τακτικά συνέχεια. Ύστερα έφυγε από την κουζίνα της μαμάς, πήγε Σέρρες αν θυμάμαι, στο επιλογές και εκεί έκανε μαγειρική για λίγα χρόνια. Και ύστερα έκανε στο Sky, τώρα κάνει εκπομπή, το Happy Traveler, και κάνει ταξίδια, πάει στο εξωτερικό, πάει σε νησιά, σε πόλεις, και είναι πολύ καλός είναι. Και να πάτε να το δείτε. Θα τους βάλω στο κουτί περιγραφής να το δείτε όλους τους YouTuber. Θα πάω λίγο γρήγορα για να προλάβω, γιατί η ώρα δεν θα μου προλάβει ο χρόνος. Το βωμό που θα το βάλω είναι 10 στα 10, γιατί είναι πολύ καλός. Πάμε στο δεύτερο. Κατά σειρά είναι ο Τάσος Δούσης και εικόνες λέγεται η εκπομπή του. Η εκπομπή του λέγεται Εικόνες με τον Τάσο Δούση, έτσι λέγεται. Είναι πολύ καλός ο Τάσος Δούσης. Πάει στο εξωτερικό, νησιά, πόλεις, όπως Ευτύχης Μπλέτσας. Είναι πάρα πολύ καλός, δείχνει ωραία μέρη, όπως αυτό έχω να πω για τον Δούση. Παίρνει 10 στα 10. Πάμε στον τρίτο, που είναι οι Αμπασκόλιξ, οι οποίοι αυτοί ξεκίνησαν το κανάλι τους με παιχνίδια, έπαιζαν στον υπολογιστή. Αυτά τα ξέρετε, τα βιοπαιχνίδια. Και τώρα κάνουν τέτοιο, δείχνουν κινητά, τάμπλετ, υπολογιστές, συσκευές, δείχνουν δηλαδή συσκευές, ενώ τέτοιο σκούπες και τέτοια πράγματα. Είναι πολύ καλή, ο Σάκης και ο αδερφός του, και από πίσω είναι κι άλλοι, είναι από πίσω, είναι πολύ καλοί, παίρνουν 10 στα 10. Πάμε στον Αλέξανδρο Κοψάλη, ο οποίος ο Αλέξανδρος Κοψάλης είναι, αν τον έχετε δει, που υπήρξε ένα τηλεπαιχνίδι με τον Μάρκο Σεφερλή, που το παρουσίαζε ο Μάρκος Σεφερλής τότε στο Star, αν δεν κάνω λάθος. Πήγε εκεί πέρα στο τηλεπαιχνίδι και από τότε έγινε γνωστός. Έκανε κανάλι, έγινε YouTuber, είναι πολύ καλός ο Αλέξανδρος και μπράβο του γι' αυτό. 10 στα 10. Πάμε στο Τσέντε. Ο Τσέντε είναι ένα παιδί που όταν το παρακολουθούσα εγώ έκανε συλλογή με shaker, που βάζει καφέ, shaker, πώς το λένε αυτή η εταιρεία που κάνει καφέ, Τσαγόρ, κάπως έτσι λέγεται η εταιρεία αυτή. Έκανε ένα δωμάτιο με αυτά, έκανε από πάνω μέχρι κάτω και δεξιά αριστερά με αυτά, shaker. Διάφορα χρώματα, πράσινα, κόκκινα, ό,τι θέλετε. Είναι πολύ καλός, δοκιμάζει φαγητά, γλυκά, τα πάντα. Να πάτε να το δείτε, γιατί θα το βάλω στο κουτί περιγραφής, θα πάτε να δείτε όλους τους YouTuber. Και αυτός παίρνει 10 στα 10. Πάμε στο νούμερο 6, που είναι η Ορεινή Μέλισσα, ο οποίος είναι ένα παιδί πολύ καλό, μένει μόνος του σε ένα βουνό που έμενε η γιαγιά του, αλλά μένει και
στο χωριό εκεί που είναι η μάνα του και ο μπαμπάς του, αλλά μένει και μόνος του μερικές φορές. Έχει μελίσια, έχει φίδια, σκορπιοί, τα πάντα έχει. Εγώ αν με λέγατε να πάω εκεί πέρα δεν θα πήγαινα με τίποτα, να με φιλοξενούσε με τίποτα όμως. Είναι πολύ καλό παιδί, παίρνει 10 στα 10, 8 στα 10, συγγνώμη. Πάμε στο νούμερο 7, που είναι η Χρυσίδα Καργκούτη, η οποία είναι και τραγουδίστρια και YouTuber. Είναι πολύ καλή τραγουδίστρια και YouTuber. Είναι πάρα πολύ καλή. Έχει γυρίσει τώρα τελευταία το Dirty, το τραγούδι. Παίρνει 10 στα 10 και αυτή, και πάμε στην νούμερο 8, που είναι η Ζωή Μπρέ TV, που είναι ραδιοφωνικός παραγωγός και είναι και YouTuber. Είναι πάρα πολύ καλή και δεν έχω να πω, γιατί δεν τη βλέπω. Τη βλέπω, αλλά δεν έχω άποψη να πω παραπάνω. Παίρνει 8 στα 10. Και στο νούμερο 9 είναι Όλοι, έτσι λέγεται το κανάλι τους, Όλοι. Είναι όλοι μαζί, δηλαδή 7 άτομα, το οποίο έχουν και διαφορετικό κανάλι μεταξύ τους, αλλά όλοι το νόμισαν γιατί το κάνουν όλοι, το YouTube το γυρίζουν όλοι μαζί και 7, αν είναι 7. Και είναι πάρα πολύ καλή, έχουν και ξεχωριστό στούντιο που κάνουν μόνο ένας, γυρίζει βίντεο, μόνο ένας, αλλά όλοι γυρίζουνε, πότε γυρίζουνε όλοι, πότε γυρίζουνε μόνοι τους, και αυτό το ονόμασαν Όλοι. Παίρνουν 10 στα 10, κάνουν και αυτήν βιντεοπαιχνίδια, τα πάντα κάνουνε και παίρνουν 10 στα 10. Πάμε στο νούμερο 10, που είναι Αριάδνη Σταρ και Άρτεμι Σταρ. Αυτά τα κορίτσια τα έχω παρακολουθήσει από μικρά, έχουν κανάλι και είναι πάρα πολύ καλοί. Κάνουν challenge, κάνουν παιχνίδια διάφορα πάνω στο εξωτερικό, από εδώ και από εκεί γυρίζουν. Είναι πάρα πολύ καλά παιδιά, κοριτσάκια θέλω να πω. Πάμε στο νούμερο 11, που είναι η Στέλλα και ο Λάμπρος. Είναι ένα ζευγάρι πολύ καλό, κάνουν πλάκες μεταξύ τους, challenge, πάλι ωραία πράγματα δείχνουν. Είναι και αυτοί πολύ ωραίοι, 8 στα 10. Πάμε στο νούμερο 12, Νάση Στέργιο, που είναι αυτή η κυρία είναι στη νομό Εύβοιας, στα Λουτρά Εύβοιας, στην Ελλειψό δηλαδή. Και είναι πολύ καλή κυρία, δείχνει την καθημερινότητά της, vlog που κάνει, μαγείρευμα, σουγκάρισμα, σκούπισμα, διάφορα κάνει. Πάει και έξω με τα μωρά τους, έχει 2 κοριτσάκια, την Ισαβέλα και την Αναστασία. Είναι πολύ καλή κυρία, παίρνει 10 στα 10. Πάμε στο νούμερο 13, που είναι ο Ερμόλος, όχι Ερμόλος, συγγνώμη για τα αγγλικά, Ερώνυμος, κάπως έτσι. Δεν μπορώ να πω άποψη, γιατί δεν το βλέπω λίγο. Είναι πολύ καλό παιδί, έτσι που τον είδα έτσι για λίγο. Είναι πολύ καλά βίντεο κάνει, είναι εξαιρετικός, παίρνει 8 στα 10. Και τελευταία έχει κι άλλους, αλλά θα πω σε ένα άλλο βίντεο, θα κάνω τους άλλους, τους μισούς. Στο 14 και στο τελευταίο νούμερο, το 14, είναι η Βενετία Κομμάτα, το λέω σωστά. Είναι ένα κοριτσάκι η Βενετία, έτσι δεν τη βλέπω, αλλά λίγο φωνάζει, γι' αυτό δεν τη βλέπω, λίγο παραπάνω και με κουφαίνει λίγο αυτή, αλλά είναι πολύ καλή. Δεν σημαίνει ότι με κουφαίνει δεν τη βλέπω λίγο, πάει εξωτερικό, κάνει βίντεο μέσα στο σπίτι, δείχνει πράγματα, από εδώ από εκεί, είναι πολύ καλή. Παίρνει 8 στα 10. Αυτό έχω να πω. Ήταν το βίντεό μου. Την Παρασκευή τα λέμε με τους άλλους μισούς. Γιατί έχω μέχρι τους 31 YouTuber. Αυτό έχω να πω. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή, ένα like και μια κοινοποίηση.
Πάντως να σας πω, δεν με βοηθάτε εμένα, βοηθάτε τον αργόριθμο, το YouTube, το κανάλι μου, όχι εμένα. Να ξέρετε, να με κάνετε εγγραφή. Βοηθάτε το κανάλι μου και τον αργόριθμο να προχωράει, όχι εμένα. Γι' αυτό, μια εγγραφή, αυτό, ένα like και μια κοινοποίηση. Το είπα πολλές φορές, συγγνώμη, γίνομαι μερικές φορές κοριστικός, συγγνώμη γι' αυτό. Τα λέμε την Παρασκευή. Τα λέμε, bye.